Και μετά τον Βασίλη τον Δωροσίδη να καλέσουμε έναν από τους πολλούς αγνούς φιλάθλους εδώ στην Ξάνθη, τον κύριο Χρήστο Δετσαρίδη. Είναι επίκουρος καθηγητής στη Νομική Σχολή Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου. Ευχαριστούμε πολύ. Σεβασμιότατε κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Πανόπουλε, κυρίες και κύριοι, τους περισσότερους από εσάς, πολλούς από εσάς, σας γνωρίζω τα 12 χρόνια που έρχομαι από την Αλεξανδρούπολη ανελιπώς σε κάθε αγωνιστική δραστηριότητα της ομάδας. Ωστόσο, τον κύριο Πανόπουλο, με τον οποίο καθόμαστε στα 30 μέτρα τα τελευταία χρόνια, δεν έχουμε ανταλλάξει ούτε ένα καλησπέρα, ούτε ένα καλημέρα, ούτε ένα χαίρετε, τι κάνετε. Δεν αισθάνθηκα αυτή την ανάγκη, διότι δεν υπήρχε κανένας λόγος προς τούτο. Αγαπήσαμε όλη αυτή την ομάδα και ήμασταν δίπλα της. Αυτό όμως που γνωρίζω για τον κύριο Πανόπουλο είναι ό,τι έμαθα από τα μίντια, που τα παρακολουθήσαμε πριν από λίγο. Ότι ήταν αθλητής, ότι είναι ο πρωτεργάτης αυτής της εκπληκτικής ιδέας της Super League, ότι δημιούργησε αυτό το εκπληκτικό κέντρο, το οποίο είναι ζηλευτό σε όλη την Ελλάδα, το ότι δημιούργησε ανέδειξε αυτό τον σύλλογο, ο οποίος είναι σύλλογος πρότυπο, έκανε αυτό το υπέροχο ξενοδοχείο, έκανε τις εγκαταστάσεις και επένδυσε σε αυτόν τον τόπο. Αυτό που μου έκανε πράγματι εντύπωση και οφείλω να το καταθέσω, είναι ότι τα επαγγελματικά του συμφέροντα δεν ταυτίστηκαν ποτέ με αυτές τις δραστηριότητες. Η Θράκη μας δεν είναι χώρος στον οποίο μπορεί κάποιος να επενδύσει με ασφάλεια. Ο Χρήστος ο Πανόπουλος, ο κύριος Πανόπουλος, ως έμπορος δεν μπορούσε να επενδύσει σε αυτό το χώρο ο οποίος σήμερα έχει 24,1 ανεργία. Σε αυτό το χώρο ο οποίος έχει το μικρότερο ΑΕΠ της Ελλάδος. Σε αυτόν το χώρο ο οποίος στις διάφορες βιομηχανικές περιοχές έχει μόνο κουφάρια. Ωστόσο, επένδυσε κόντρα σε αυτούς τους ιονούς και γι' αυτό είναι αξιέπαινος. Αν κάποιος πει ότι προσδοκούσε από το ποδόσφαιρο, κατά την ταπεινή μου άποψη, η κρίση του είναι ουτοπική, είναι λαθεμένη. Ένα ποδόσφαιρο το οποίο έχει μία υποβάθμιση στο γενικότερο χώρο της Ευρώπης, δεν μπορεί κάποιος να επενδύσει για να βγάλει χρήματα από αυτήν την επένδυση. Ωστόσο, κόντρα στις προβλέψεις, έφτιαξε αυτή την ομάδα πρότυπο, ανέδειξε την πόλη της Ξάνθης με οικονομικό κόστος, έφτιαξε αυτό το ξενοδοχείο, το οποίο παρήχε και θα παράσχει στο μέλλον δουλειά σε Ξανθιώτες, που θα μπορούσε, κύριε Πανόπουλο, να το είχατε κάνει στη Ρόδο και να βγάζετε περισσότερα. Ωστόσο, το φτιάξατε στο χώρο της Ξάνθης. Επένδυσε στην περιοχή της Ξάνθης, σε μια επένδυση η οποία είναι μάλλον έντονα επιζήμια, ωστόσο έδωσε προοπτική. Έδωσε προοπτική σε χιλιάδες παιδάκια, τα οποία δεν χρειάζεται να οραματίζονται αυτόν που θα τους πλησιάσει ή αυτόν δια του οποίου θα πλησιάσουν τον παράγοντα της μεγάλης ομάδας της Αθήνας ή της Θεσσαλονίκης για να δοκιμαστούν. Έχει μία ομάδα η οποία βρίσκεται στα σαλόνια της πρώτης εθνικής, όπου είναι δίπλα της. Και μπορεί κάλλιστα να έχει τις ίδιες ή περισσότερες ευκαιρίες από τα αντίστοιχα παιδάκια που βρίσκονται στην Αθήνα ή στη Θεσσαλονίκη. Ό,τι και να πει κανείς, και ακόμα πολλά να πει, θα είναι λίγα. Θα ήθελα όμως να μου επιτρέψετε, για να μην αδικήσω τον κύριο Πανόπουλο, σκιαγραφώντας το χαρακτήρα του, κάτι που προσωπικά εμένα με συγκλώνησε, να αναφέρω μία στιγμή που έζησα τον Απρίλιο του 2010, όταν η ομάδα κινδύνευε να πέσει στη Β' Εθνική και ο κύριος Πανόπουλος, χωρίς την αλαζονία του επιτυχημένου επιχειρηματία, κάνοντας κατάθεση ψυχής στον κόσμο της Ξάνθης, όπου στήριξε αυτή του την προσπάθεια, ανέφερε μεταξύ άλλων τα εξής. Λάθη μπορεί να έκανα πολλά στα 19 χρόνια παρουσίας μου εδώ.
αλλά ποτέ δεν σας κορόιδεψα. Ποτέ δεν σας παραμύθιασα. Ήμουν πάντα έντιμος και ειλικρινής μαζί σας. Άσχετα αν διαφωνούσαμε. Το ίδιο έντιμος και ειλικρινής θα είμαι όσα χρόνια θα είμαστε ακόμα μαζί. Είναι εύκολο να αγαπήσεις ένα τόπο όταν σου δώσουν μία μονάδα, σου δώσουν ένα ξενοδοχείο, σου δώσουν φυσικούς πόρους από το κράτος. Είναι δύσκολο όμως να αγαπήσεις ένα τόπο όταν εσύ είσαι ευεργέτης του με τα δικά σου χρήματα. Δεν ξέρω, κύριε Πανόπουλε, αν αυτό το ταξίδι που αρχίσατε πριν από 20 τόσα χρόνια άξιζε. Δεν ξέρω αν άξιζε τη διακινδύνευση, άξιζε την προσπάθεια, τον κόπο, την οικονομική αιμορραγία ενδεχόμενα. Ωστόσο, οι αρχαίοι Έλληνες λένε ότι αν ταυτίσει κάποιος το όνομά του με έναν τόπο, αυτό είναι αρετή. Δεν ξέρω αν η δυστυχώς αριστοτελική ρίση, η οποία είναι επιβεβαιωμένη, σας έχει απογοητεύσει. Το μάλλον φιλούσιν οι ποιήσαντες εφ τους παθώντας ή οι παθώντας εφ τους ποιήσαντας. Ένα είναι βέβαιο. Εγώ από την πλευρά μου σας εύχομαι να είμαστε πολλά χρόνια ακόμα μαζί και να σας αναφέρω κάτι. Οι Θράκοι και οι Θρακιώτες έχουν ανάγκη από ανθρώπους έντιμους, ειλικρινείς, που δεν τους παραμυθιάζουν.